Από την αίθουσα σύνταξης, ο Γιάννης Ξενοφόντος έχει το ρεπορτάζ. Γιάννη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Κατερίνα, κυρίες και κύριοι. Σε 12ωρες απεργιακές κινητοποιήσεις από τις 7 το πρωί μέχρι τις 7 το απόγευμα θα κατέλθουν τη Δευτέρα και την Τρίτη περίπου 1.300 νοσηλευτές, μέλη της Πασινό, εάν δεν υπάρξει άμεση επίλυση των ζητημάτων που έθεσαν ενώπιον της ηγεσίας του Υπουργείου Υγείας. Αυτό αποφασίστηκε στη χθεσινοβραδινή συνεδρία του Διοικητικού Συμβουλίου και των Επαρχιακών Επιτροπών της Πασινό. Όπως ανέφερε στο Σίγμα ο εκπρόσωπος τύπου της Συντεχνίας, Θεόδωρος Πέτελης, μέχρι στιγμής δεν υπάρχει οποιαδήποτε πρόθεση από την εργοδοτική πλευρά να απαντήσει και να δώσει λύσεις στα διαχρονικά εργασιακά προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι νοσηλευτές. Λοιπόν, ποια είναι αυτά, οι απαιτήσεις δηλαδή των νοσηλευτών, να επενθυμίσουμε και το κοινό. Το μεγαλύτερο πρόβλημα, Κατερίνα, φαίνεται να είναι η υποστελέχωση των δημόσιων νοσηλευτηρίων. Γι' αυτό και μεταξύ άλλων ζητούν αποπαγωποίηση των θέσεων προαγωγής, προκειμένου να καλυφθούν διοικητικά κενά τα οποία δημιουργήθηκαν από αφιπηρετήσεις και δεν έχουν πληρωθεί, δημιουργώντας πρόσθετα προβλήματα. Μία άλλη αξίωσή τους είναι η έναρξη του διαλόγου για ένταξη των νοσηλευτών στην πανεπιστημιακή δομή της δημόσιας υπηρεσίας, αίτημα που εκκρεμεί από το 2011, χωρίς όμως να ζητούν στην παρούσα φάση την οικονομική αντιμισθία. Διάλογο μεταξύ όλων των εμπλεκομένων ετούνται και για την αυτονόμηση των δημόσιων νοσηλευτηρίων. Ένα άλλο αίτημά τους είναι όπως οι νοσηλευτές αξιολογούνται ως επιστημονικό προσωπικό και όχι σαν προσωπικό με ηλικιακά ή μεταλικιακά προσόντα. Τέλος, ζητούν ρύθμιση της οικονομικής αντιμισθίας για την αναμονή κλήσης στα τμήματα υπερβαρικών σε Πάφο και Παραλίμνη και στα τμήματα αγγιογραφιών σε Λεμεσό και Λευκοσία. Φαίνεται ότι η Πασινό δεν έμεινε ικανοποιημένη από την συμφωνία του Υπουργείου Οικονομικών με την Πασιδή την περασμένη εβδομάδα. Έτσι ακριβώς, Κατερίνα, η αποπαγωποίηση 185 θέσεων νοσηλευτών, καθώς και οι άλλες εξαγγελίες του Υπουργού Οικονομικών δεν καλύπτουν την Πασινό, η οποία θεωρεί ότι κέρια θέματα που ταλανίζουν τον κλάδο ακόμη εκκρεμούν. Πάντως, αυτό που ξεκαθαρίζει η Συντεχνία, η οποία περιμένει κίνηση από το Υπουργείο Υγείας, είναι ότι δεν θα δεχθεί απλά την έναρξη ενός ακόμα διαλόγου. Ζητεί λύσεις στα προβλήματα και σαφείς απαντήσεις. Πριν κλείσουμε, να πούμε ότι η Πασινό αποφάσισε και την πραγματοποίηση επαρχιακών συνελεύσεων σε όλα τα κατατόπους νοσοκομεία για ενημέρωση όλων των νοσηλευτών, μελών της και μη. Κατερίνα. Σε ευχαριστούμε πολύ, Γιάννη. Ο κύριος Πετέλης, ο κύριος Θεόδωρος Πετέλης, εκπρόσωπος τύπου της Πασινό, είναι απόψε εδώ μαζί μας. Περισσότερα αυτά που τα λέμε εδώ και εβδομάδες, τα ακούσαμε και πάλι από το Γιάννη με τις τελευταίες εξελίξεις. Δεν μείνατε ικανοποιημένοι. Ωστόσο, εσείς είστε αποφασισμένοι να φτάσετε μέχρι τέλους. Ναι, είμαστε αποφασισμένοι να φτάσουμε. Αυτό το τέλος σημαίνει και δικαστήρια, ακόμη. Να πω ότι αρκετές από τις υποθέσεις τις οποίες έχουμε αναφέρει, η κυρία Χριστοφίδου, τρέχουν παράλληλα και μέσω της δικαστικής οδούς. Οδηγείται δηλαδή το κράτος στα δικαστήρια. Ακριβώς. Γιατί βλέπουμε ότι παρόλες τις συναντήσεις τις οποίες έχουμε κάνει πολλάκις με τα αρμόδια σώματα όπως το Υπουργείο Υγείας μαζί με το Υπουργείο Οικονομικών, τόσο με κατηδίας συναντήσεις. Δεν έφεραν αποτέλεσμα. Δεν έχουν φέρει κανέναν αποτέλεσμα τα τελευταία 2 με 3 χρόνια που συζητούμε συνεχώς τα συγκεκριμένα αυτά προβλήματα του κλάδου. Για ποιο αριθμό νοσηλευτών μιλάμε αυτή τη στιγμή που διεκδικούν και διεκδικείται ως Πασινό την ικανοποίηση αυτών των αιτημάτων αριθμητικά? Διεκδικούμε την ικανοποίηση όσον αφορά, παραδείγματος χάρη, για την ένταξή μας στις πανεπιστημιακές δομές, το οποίο όπως έχετε προαναφέρει είναι ένα αίτημα από το 2011, αφορά όλον τον κλάδο των νοσηλευτών. Για πόσα άτομα μιλούμε? Είναι περίπου 2.750 νοσηλευτές οι οποίοι εργάζονται στα δημόσια νοσηλευτήρια. Πώς θα απαντούσατε στην κριτική που ένας απλός πολίτης που μας παρακολουθεί και σας παρακολουθεί όλο αυτό το καιρό λέγει, εντάξει, έγιναν πράγματα, δεν σας ικανοποίησε φυσικά και η συμφωνία του Υπουργείου Οικονομικών με την Πασιδή, παίρνοντας όμως τα δικαστήρια το κράτος ουσιαστικά, και όχι μόνο με αυτό, αλλά και με τη διεκδίκηση, στο τέλος θα την πληρώσει την ύφη φορολογούμενος πολίτης. Γιατί όταν λέμε το κράτος, στο τέλος επιστρέφει στο φορολογούμενο. Έχετε δεχθεί αυτή την κριτική ή αυτή την άποψη και πώς απαντάτε στον απλό το κόσμο μας παρακολουθεί, που δεν είναι νοσηλευτές και παρακολουθούν έναν κλάδο, ναι, να αγωνίζεται για τα δίκαιά του, αλλά σε μια εποχή όπου υπάρχει ένα τεράστιο ποσοστό ανεργίας, υπάρχει κόσμος που ζει κάτω από το όριο της φτώχειας. Ποιες απαντήσεις θα δίνετε στον απλό πολίτη? Να πούμε ότι η διεκδίκηση των συγκεκριμένων αιτημάτων
όπως παραδείγματος χάρη της αναβάθμισης μας στις πανεπιστημιακές δομές. Αυτό που ζητούμε και αυτό που ζητούμε τα τελευταία χρόνια είναι όπως γίνει συγκεκριμένη αναβάθμιση, μεταφερθούμε και να αναγνωριστούμε, γιατί στην προκειμένη περίπτωση πρόκειται για αναγνώριση του επαγγέλματος. Τα αιτήματα σας δεν προϋποθέτουν οικονομική επιβάρυνση? Στην παρούσα φάση το συγκεκριμένο αίτημα όχι, γιατί αυτό που ζητούμε είναι τα υπόλοιπα θέματα, κάποια από αυτά δεν προνοούν την οποιαδήποτε οικονομική επιβάρυνση. Δηλαδή το ότι ζητώ εγώ, κυρία Χριστοφίδου, την αναγνώριση του επαγγέλματος μου, νομίζω είναι κάτι το οποίο όλοι πρέπει να ζητούμε. Το ότι εγώ είμαι ένας επιστήμονας. Αν ήταν όμως τόσο απλά, γιατί δεν γίνεται? Ακριβώς. Δηλαδή, αυτό είναι και το δικό μας. Δεν είναι νοσηλευτής, δεν είναι ούτε στο Υπουργείο Οικονομικών και σας ακούω τόσο καιρό. Απλά ζητάμε αναγνώριση. Και δεν γίνεται αυτό. Ίσως να μην είναι τόσο απλά τα θέματα, γιατί είναι εύλογη απορία. Είναι εύλογη απορία. Αν σκεφτούμε κιόλας ότι το 2011 το ίδιο το Υπουργείο Οικονομικών έχει δεχτεί τον κλάδο των νοσηλευτών ως επιστημονικού επίπεδου και έχει ξεκινήσει και τις συγκεκριμένες διαδικασίες. Γνωρίζουμε κάποιες δικαιολογίες ότι υπάρχει οικονομική κρίση, αλλά η οικονομική κρίση δεν είναι ένα κριτήριο για να αναγνωρίσεις κάποιον ως επιστημονικό προσωπικό ή όχι. Ποιο είναι το πραγματικό εμπόδιο για σας? Ποιο υποψιάζεστε ότι είναι το μεγάλο εμπόδιο? Πραγματικά δεν ξέρω ποιο είναι το μεγάλο εμπόδιο. Εγώ θεωρώ ότι αυτή η μετατροπή των νοσηλευτών και η κατάταξη τους σε επιστημονικές δομές θα έπρεπε να γίνει αυτοβούλος και αυτομάτως, όπως έχει γίνει και με πάρα πολλά επαγγέλματα τα οποία έχουν μπει στη δημόσια υπηρεσία ή έχουν μετεξελιχθεί. Να υπενθυμίσω τους εκπαιδευτικούς. Το 2000 βρίσκοντας το... Και ο επιμένων νικά, έτσι. Ο επιμένων θα νικήσει η κυρία Χριστοφίδου. Σας ευχόμαστε καλή συνέχεια στην προσπάθειά σας. Συνεχίζετε όμως με τις απεργίες 22-23. Εκτός απρόπτου. Εκτός απρόπτου. Λοιπόν, περνάμε κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε.